Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω ζαμπονοτυροπιτάκια. Πανεύκολα, έναν ωραίο σνακ, παντός καιρού βέβαια. Είναι πανεύκολο. Κάντε το. Η συσκευασία έχει 2 φύλλα σφολιάτας. Δεν θα μπούμε στη διαδικασία να κάνουμε ζύμη. Θα την έβρουμε έτοιμη τη ζύμη μας. Απλώς να είναι ξεπάγωτη. Και εδώ είναι. Την επήρεσα από το θάλαμο, από την κατάψυξη, ναι, και την άφηκε να πάρει θερμοκρασία του δωματίου. Είναι πολύ ζεστή τώρα. Μέσα σε ένα μισάωρο, 20 λεπτών είναι έτοιμη να την χρησιμοποιήσω. Μάλιστα. Εδώ έχω τυρί, μπουλιόνι. Συγκεκριμένα είναι κούτα. Είναι 6 φέτες μεγάλες. Και το ζαμπό που θα χρησιμοποιήσω. Είναι 200 γραμμάρια. Και επίσης και ένα αυγουλάκι ολόκληρο χτυπημένο. Νοστιμότατος συνδυασμός τη σφολιάτα, το τυρί και το ζαμπό. Νοστιμότατος. Μπορούμε από πάνω να βάλουμε ρίγανη. Και πάμε με την εκτέλεση. Ο φούρνος μας είναι έτοιμος, γι' αυτό σας λέω είναι πανεύκολο. Και γρήγορη. Γρήγορη και πολλά ωραία η εμφάνισή της. Μοιάζουν σαν πιτσάκια, μικρά. Μάλιστα, έτσι. Μπορούμε έτσι από πάνω να βάλουμε και κέτσαπ άμα θέλουμε, την ώρα που να το σερβίρουμε. Καμιά ντοματούλα, μια πιπεριά. Ό,τι μας αρέσει. Ανοίγουμε λοιπόν το φύλλο μας. Εύκολα και ωραία, είναι πανεύκολο, να εντυπωσιαστείτε. Δηλαδή θα το καλύψεις με τυρί. Τυρί, πάει το τυρί. Τυρί, λέει και ο εγγονός. Και η Μαριλίζα έλεγε τυρί. Τυρί, για τυρί. Το έτρωγε πολλά το τυρί η Μαριλίζα. Και ο Μιχάλης τρώει το μικρός. Να βάλουμε ακόμα μια βαμμένο μισό, να θέλουμε 7 φετούλες. Ωραία. Οπότε να το χωρίσεις σε 3. Την 7η φετούλα, 7 φετούλες θέλουμε. 7 φετούλες τυράκι. Να καλύψουμε το φύλλο. Και τώρα από πάνω θα κόψω ό,τι σχέδιο θέλουμε, το ζαμπό, το χαμ, να το κάνουμε πλούσιο. Να το βάλεις όλο το χαμ. Να το βάλω όλο, τα 200 γραμμάρια να μπει όλο, να γεμίσει ωραία, να έχει παντού. Πάντως είναι πανεύκολο. Και ο φούρνος είναι αναμένος στους 190 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Στον αέρα. Ήρθαν τα μωρά. Η ζεστούλα όταν βγαίνει από το φούρνο είναι το κάτι άλλο. Είναι πολλά ωραία. Ήρθαν τα παιδάκια, ήρθαν τα εγγονάκια μας. Εγώ μιλώ περισσότερο για τα εγγονάκια. Καλή ώρα θα πάμε επίσκεψη τώρα. Ακριβώς. Και έτσι. Τις εγγονές, τις 2. Και θα το πάρω ζεστό, να το απολαύσουν. Θα το απολαύσουμε όλοι. Δεν μπορεί να τα έχω από προηγουμένως κομμένα. Μην καθυστερούμε. Αλλά δεν πειράζει. Είμαι γλίωρη, ναι. Ναι. Δεν έχει πρόβλημα. Ένα αρκό. Το στρώσεις λίγο με το μαχαίρι σου. Να το στρώσουμε. Έτσι να κάτσει παντού. Να κάτσει παντού. Ό,τι πει ο Μιχαλάκης μου. Μάλιστα, εύκολα και γρήγορα. Εύκολα, δεν υπολόγιζα να την δείξω τώρα γιατί είχα και τον άλλον εγγονό και δεν μπορώ άμα είναι το μωρό να ασχοληθώ με συνταγή. Αλλά πήρα το και είπα να τη δείξω γιατί είναι πανεύκολη. Ας το άψεσβήσει ακριβώς. Είναι μια συνταγή του άψεσβήσει. Στρώνουμε το παντού. Τώρα να δείτε τι γίνεται. Πώς προχωρούμε. Πάμε. Το τυλίγεις έτσι, θα τυλίγεις. Έτσι, ούτε το ανοίγω όπως είναι το φύλλο. Ξεπάγω το, τυλίγω το έτσι όμορφα. Και τα μωρά μπορούν να το κάνουν τούτο. Οι εγγονές, οι μεγάλες. Ρολάρουμε το έτσι κάπως. Ωραίο φύλλο. Άρα πιέζεις τις άκρες να σφραγίσουν. Να κλείσουν. Τώρα που να το κόψεις. Και θα κόφουμε και θα βάλουμε. Κόψουμε το μαχαίρι. Μόλις κόφκεται θα κάθεται στο... και με το μαχαίρι κόφκεται και με γύρω. Και με τούτον κόφκεται. Έτσι φίλες μου. Σφίγγουμε το έτσι λίγο με το χέρι μας για να μας κοπεί, να με βγει έξω. Μην τα βλέπετε έτσι πόνα ανοιχτά και θα ενωθούσει. Τώρα βιάζεσαι, είσαι. Είναι μια εύκολη συνταγή. Με αυτόν τον ρυθμό γίνεται η συνταγή. Γίνονται αρκετά. Με ένα φύλλο κάνεις αρκετά.
εύκολος που το κρατούμε το έτσι Μιχάλη. Έκαμες ήδη 6. Να κάνεις 12 όπως πάει. Με το τυρί θα ενωθούν και θα γίνουν φίλοι και φίλες μου, διότι Να αμαρτύρονται οι άντρες που μας παρακολουθούν. Ναι. Αλλά 3. Είναι εύκολο Μιχάλη μου. Ναι, πάνε εύκολο. Φαντάζομαι ψήνονται και λίγη ώρα. Ούτε ζύμη θέλουμε να κάνουμε, τίποτε. Θα γεμίσει έναν ταψί πιτσούλες. Ωραία. Πάνε στο φούρνο γρήγορα. Όχι. Περιμένουμε. Αυγουλάκι. Το αυγουλάκι μας. Όμορφα και ωραία, να μην μας ξυσυλά, να πηγαίνει έξω. Έχουμε το χαρτί μας, το αντικολλητικό, τούτο είναι για πολλές χρήσεις το χαρτί. Για πολλές χρήσεις. Ναι. Πλένουμε το, ξαναβάλουμε το. Απαλά. Και το αυγουλάκι μας. Να δώσουμε χρώμα. Είναι ανάγκη να το ξυσυλούμε, να τρέχουν έξω τα αυγά. Με τα 2 φύλλα που έχεις φωλιά, τα κάνετε 2 δισκάκια. Αν έχουμε γενέθλια και θέλουμε να κάνουμε αρκετά, θα τα κάνουμε και τα 2. Και για τα γενέθλια. Είναι πολλά ωραία έτσι ζεστούλια. Τα έκαμε τελευταίως και τα απολαύσαμε. Ο φούρνος έχει βράσει στους 190 βαθμούς Κελσίου. Βλέπουμε τους δείχτες ανφάς, κάθετα, για σωστή ρύθμιση, όχι πλάγια. Γράφουμε τα υλικά και στην περιγραφή του βίντεο. Πάμε για φούρνισμα. Πάμε για φούρνισμα. Έλα, στη Είναι μέση και- του φούρνου. Ναι, είναι και 23. Σε λίγο θα είναι έτοιμα. Έτοιμα και τα μπαξιμάδια με Χαρουπόμελο. χαρουμπόμελο. Μετά από 13 λεπτά στο φούρνο, το τυρί μας λιώνει και δένει τα υπόλοιπα υλικά. Θα πάρουν και ωραίο χρώμα. Και όμορφα. Στα 15 λεπτά άρχισαν να παίρνουν χρώμα. Χαμηλώνουμε καθόλου τη Όχι, θερμοκρασία. πάλι να τα φύγουμε σταθερά. Όχι, θα πάμε έτσι να τελειώνουμε γρήγορα, να τα απολαύσουμε. Ναι. Πολλά ωραία. Αφού τα είναι ομοιόμορφα ψήνονται, Εντάξει, είναι εντάξει. και καλός ο φούρνος μας. Ωραία. Ομορφά είναι ωραία σχήματα. Ναι, έτσι. Που πάνω μπορεί να τους, μαλακώσαν απλώς λιγάκι. μπορεί να τους βάλεις κέτσαπ, ό,τι αρέσει στον καθένα. Φαντασία δάμε. Και ειλικρινά, μια ώρα που ήθελα κάτι να κάνω έτσι εύκολο, γρήγορα, στο εύκολα. γρήγορο, είχα σφολιάδα, είχα και τυριά. Μια ώρα που ήσουν πολύ άσχολη ή που ένιωθες λίγο. Έλα σου πω, είναι σνακ της πολυάσχολης ή της τεμπέλας. Κάποια φάση είμαι και τεμπέλα, είμαι και πολύ άσχολη, πάντως Οπότε κινείσαι Κινου- από τη μια φάση στην άλλη. ακριβώς. Τώρα είναι καλοκαιράκι, θέλουμε δύσκολα φαγητά. Άμα σε πιάσουν οι ζέστες, τεμπελιάζεις. Ναι. Είμαστε στα 17 λεπτά. Μην απομακρυνθείτε, λεπτό με λεπτό παίρνουν χρώμα. Όπως φαίνεται σε 5-6 λεπτά θα είναι έτοιμα. Γρήγορα ψήνονται, γρήγορα γρήγορα γίνονται, γρήγορα ψήνονται και γρήγορα Τρώγονται. τρώγονται. Ναι. Ωραίο χρώμα, 25 λεπτά. Μετά από 25 λεπτά. Σβήνουμε. Ωραία. Μιχάλη, σε βιάστηκε. Και εσύ βιάζεσαι για φωτογραφία, Βέβαια, και μετά. επειδή μας περιμένουν. Φτιάξτε και εσείς αυτά τα υπέροχα ζαμπονοτυροπιτάκια της τεμπέλας ή της πολυάσχολης. Απολαύστε τα, γράψτε μας τα σχόλια σας. Δώστε like στο βίντεο, γραφτείτε και στο κανάλι μας και να είστε καλά. Έλα να φάμε ένα, να φάει και ο Γιώργος αν θέλει. Καρτοσιόρι το που πιάνει, να τον κάλυψε. Άντε φέρε. Βάλε. Εξεπουλήσαμε. Η τσιλιά πειράζει. Δεν πειράζει. Άντε, εξεπουλήσαμε. Να πάρουμε και του Αντώνη. Άντε. Καλοφάγωτα. Με υγεία. Αλλά επειδή είναι ζεστά τώρα, Όχι, ένα είναι στο χέρι. εγώ θα το κόψω έτσι με το μαχαιράκι για να πάει εύκολα στο στοματάκι. Ξυγεία. Στην υγεία σου Μιχάλη και σε όλον τον κόσμο να τα κάνω. Ευγευστά είναι και πάνε εύκολα. Ζάμπο. Ζαμπονοτυροπιτάκια. Τυροπιτάκια της τεμπέλας φίλες μου, της Ελίζας. Λάικα. Εύκολα και ωραία. 2 τέτοια για βραδινό είναι σε πόμπα. Γιατί για πρωινό να βάλω κέτσαπ, να με φαντασία Μιχάλη. Και προχωρούμε σε επόμενες συνταγές, εύκολες φίλες μου και Έχεις καλοκαιρινές. πολλές που περιμένουν στη σειρά. Πάρα πολλές. Είναι ζεστό ακόμα.
Μα είναι το ράπον ωραία. Το ράπον ζεστά είναι ωραία. Η σφολιάτα πάντα μα είναι ζεστή είναι ωραία. Βιαζόμαστε να πάμε, έχει περάσει η ώρα. Διαφορετικά θα έτρωγα ακόμη έναν έτσι στο πόδι. Πάμε. Στο επόμενο βίντεο, φίλες και φίλοι μου, με υγεία. Ζεστούθηκια τώρα, είναι πολλά ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Θα τα κλείσουμε, να βάλουμε ένα χαρτί από πάνω και θα πάσει.